και φίλες μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα θα κάνω ακόμα μια κυπριακή παραδοσιακή συνταγή. Είναι μια πίτα, τη τσιριδόπιτα που έκανε η γιαγιά μου. Εγώ βέβαια θα την εμπλουτίσω και με χαλούμι. Οπότε θα γίνει τη τσιριδοχαλουμόπιτα. Είναι γλωσσοδέτης. Φτιάξτε και εσείς φίλοι μας αυτήν την υπέροχη τη τσιριδοχαλουμόπιτα. Απολαύστε την, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας, δώστε like στο βίντεο και να είστε καλά. Τι ωραία, δεν τι καλό ψημένη από μέσα. Την αφράτο κέικ, χαλουμόπιτα, τη τσιρόπιτα. Μα αφού θέλουν εσύ να τη δοκιμάσεις, να τη φάεις. Είναι ωραία, ο εμπλουτισμός με το χαλούμι. Άντε φίλες μου, λίπος είναι δωρεάν. Δοκιμάστε το έστω και για μια φορά ή μια φορά το χρόνο. Και θα δείτε πόσο ωραία πίτα είναι. Είναι εξαιρετική. Ακόμα να ψηθούν και στους ξυλόφουρνους είναι το κάτι άλλο. Ο Μιχάλης συνεχίζει, δεν μπορεί να μιλήσει. Εγώ δεν μιλώ. Δεν μιλάς, πραγματικά. Πραγματικά είναι φανταστική. Είχα δίκαιο και οι φίλοι που την ζητούσαν να τη δείξω. Φίλες, κατάγραψα ακόμα μια συνταγή από την Κύπρο μας με πολύ αγάπη για τους δικούς μου ανθρώπους αλλά και για όλους εσάς. Καλή συνέχεια σε όλους. Να αφήσουμε τον Μιχάλη να την απολαύσει μαζί με το τσαγάκι, να πάω του κάνω και εγώ παρέα. Και καλή συνέχεια. Ένα κομμάτι με ένα τσιγάκι για το βραδινό είναι ό,τι πρέπει. Αρκετό. Πέρα αρκετό. Έχει απ' όλα. Τρώεται ωραία, να φράτη ωραία και τα αρώματα που έχουν μέσα. Ψάτη, μυρωδάτη, αφράτη. Και το σουσάμιν από πάνω, Μιχάλη. Και το σουσάμι πολύ ωραίο. Για να την τρώει και έτσι γλύωρα ο Μιχάλης σημαίνει ότι τρώγεται είναι εύκολα. Κέικ. Πραγματικά κέικ. Δείχνω με βίντεο πώς κάνουμε τις τσιρίδες από το λίπος, το χοιρινό. Και τούτο δεν είναι βούτυρος, φίλες μου, είναι η μήλα. Ήταν λάδι. Είχε γίνει λάδι από το λίπος του χείρου. Εδώ, βλέπετε, και τούτην τη φύζα, τούτον το βάζο, είναι γεμάτο λίπος. Φαίνεται σαν γιαούρτι, φαίνεται σαν βούτυρος και των παλιών καιρών τα χρησιμοποιούσαν ιδίως η γιαγιά μου πάρα πολλά. Όχι μόνο η γιαγιά σου. Και ο κόσμος, ακριβώς. Τούτο θα φυλαχτεί στο ψυγείο τώρα, έκαναμε το εχθές, άσπρισε. Θα το χρησιμοποιήσεις σε διάφορα παρασκευάσματα. Τούτες οι συνταγές που είναι παραδοσιακές με ενθουσιάζουν και τα συνταγές που δεν σε θόρουν που δεν σε έκαμε και η γιαγιά μου. Η γιαγιά μου έβαλε χαλούμι, Μιχάλη, όμως επήραμε πολλές ιδέες που τις γιαγιάδες μπορεί να μην είμαστε κοντά εμείς, εντάξει, τα βλέπαμε, αλλά πιάνεις ιδέες. Γι' αυτό που θέλω και τα μωρά να βλέπουν, μένουν στο μυαλό τους και μπορεί να μεγαλώσουν. Και άμα έχουν την ευκαιρία να συμμετέχουν κιόλας στην Παρασκευή, και πολλά σημαντικό, είναι Μιχάλη, πολλά ωφέλιμο. εκτός που τους γονείς, τα μωρά να είναι κοντά και στον παππού και στη γιαγιά. Άλλες εμπειρίες. Στα παιδιά μας είμαστε λίγο πιο αυστηροί, τώρα πιο ελαστικοί. Δύσκολα. Όσοι έχουν εγγόνια καταλάβουν. Αλλά σημαντικό να χρησιμοποιάς την πειθό. Βέβαια. Και τα εγγονάκια, η αδυναμία, αν πιάσουμε την κουβέντα με τα εγγονάκια, δεν την να ξεχάσουμε τη συνταγή. Να ξεχάσουμε τη συνταγή, εντάξει, επανερχόμαστε στη συνταγή μας. Εδώ μέσα στο σκαφίδι μου, φίλες μου, εδώ έχω 400 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο. Είναι 3 ποτήρια και έναν τρίτον του ποτήριου. Αυτό που κάνουμε τα ψωμιά, το σιμωτό. Βεβαίως. Από σκληρό σιτάρι. Από σκληρό σιτάρι. Εδώ είναι οι τιτσιρίες, τιτσιρίδες, τσιγαρίδες όπως τις λένε στην Ελλάδα. Τις έχουμε κάνει εχθές, βλέπετε, είναι σαν τα chips. Ναι, από 1250 γραμμάρια λίπος φτιάξαμε κάπου 250 γραμμάρια τιτσιρίδες και κάπου 1 λίτρο λάδι. Έχω εδώ 200 γραμμάρια τιτσιρίες, εγώ θα το πω κυπριακά, φίλες μου, είναι οι τιτσιρίδες. Τιτσιρίδες, έτσι τις λέμε. Επίσης θα βάλω και 200 γραμμάρια χαλούμι. Είναι σχεδόν μια συσκευασία. Θα βάλω 2 με 3 κουταλιές, να δω πώς είναι να πάει η ζύμη μου, από τούτην τη μήλα. Το λιωμένο λίπος. Κάθε κουταλιά είναι περίπου 20 γραμμάρια. Θέλω μια μαγιά, ένα φακελάκι, είναι 11 γραμμάρια,
μέχλεπι, ένα φακελάκι 5 γραμμάρια, τη μαστίχα, άλλο φακελάκι 5 γραμμάρια, αλατάκι, ένα κουταλάκι 6 γραμμάρια ζάχαρη. Θέλω και δυόσμο, δηλαδή έχω μια μεγάλη αποξηραμένο, δυόσμο καμιά κουταλιά. Είναι 1-2 γραμμάρια. Το αλεύρι τούτο το θέλω πάντα. Για πανενδεχόμενο. Ακριβώς. Για επάλυψη θέλω ένα αυγουλάκι χτυπημένο. Μπορούμε να βάλουμε, τούτα είναι προαιρετικά, Μιχάλη. Ναι. Μπορούμε να βάλουμε μαύρο κοκκό, μπορούμε να βάλουμε μαύρο σούσαμο, μπορούμε να βάλουμε γλυκάνισο και το σουσάμι μας και νερό χλιαρό. Εδώ έχω μισό λίτρο χλιαρό, έτσι να το πάρει όλο, αλλά έχουμε το ζεστό νερό να προχωρήσουμε. Οπότε προχωρούμε στην εκτέλεση. Νομίζω είπαμε τα ούλα. Είμαστε εδώ, μαγιά πίσω, και πάνω. μανίσια πάνω. Βέβαια. Έτσι είναι. Αφού είναι και συνταγή της γιαγιάς μου, παίρνουμε από όλους, Μιχάλη. Σε καλά κάνουμε. Εικόνες που έμειναν στο μυαλό μας και πρέπει να διατηρήσουμε. Εγώ είμαι πολλά με τη διατήρηση της κυπριακής και είναι τόσο πλούσια, φίλε μου, η κυπριακή παραδοσιακή κουζίνα. Δεν το υπολογίζετε, αλλά όσοι ασχοληθούν, δεν τελειώνουν. Τα πάντα είναι πάρα πολλά πλούσια. Και αρχίζουμε. Θα βάλω τη μαγιά μου. Πάει. 11 γραμμάρια, μπορώ να βάλουμε και 8 γραμμάρια. Ναι, εξαρτάται και από τη θερμοκρασία. Ναι. Πάει η μαστίχα. Τούτη αλεσμένη έχει και ζάχαρη μέσα. Να μην παρασυρτούσει, να θαλέσσουσει, να βάλουν 5 γραμμάρια. Διότι θα πικρίσει. Πικρίσει, ακριβώς. Τούτα επειδή. Καλά να τα λέμε γιατί κάποιοι δεν τα ξέρουν. Ακριβώς, ναι, αλλά είναι ευκολία και πολλά αρωματικά τα φακελάκια. Η μαστίχα, προηγουμένως βάλαμε το μέχλεπι. Μπαίνει η ζαχαρίτσα, να μπει ο δυόσμος μου, μπορεί να με το βάλω όλο και να δω. Γιατί έτσι ο δυόσμος, δείχνω πως αποξηραίνω ο δυόσμο, στο εσωτερικό χώρο, τούτα είναι να δω και το άρωμα, να μην μυρίζει μόνο κρεατήλα. Ανακατεύω, θα βάλω το λίπος, να το βάλουμε όλο, πάει και το λίπος. Να κατέβω έτσι με το αλευράκι μου, το λίπος, πάνε τις σιρίες. Να ζυμωθούν κατευθείαν μέσα, νόμιζα να κάνεις ζύμη, να ανοίξεις φύλλο για να τα βάλεις τούτα. Όλα μέσα. Ναι, τι θα βάλεις τώρα. Το αλατάκι δεν θα βάλουμε πολύ. Μισό κουταλάκι. Ναι, διότι έχουν και οι τσιρίδες. Ναι, και το χαλούμι. Και αρχίζουμε το ζύμωμα, λίγο να γίνουμε. Με χλιαρό νερό. Πες μου. Να αρχίσουμε με μια μικρή συνέντευξη. Πώς ξεκίνησε τούτη η ιδέα να κάνετε βιντεάκια μέσα στο YouTube, να μαγειρεύετε. Ναι. Πότε είδατε ότι είχαν απήχηση τούτα τα βιντεάκια σας. Ναι. Τι σας λέει ο κόσμος. Ναι. Μια μικρή συνέντευξη, ας πούμε. Ωραία. Μετά. Έτσι μετά. Και μετά ύστερα είπαμε να μπούμε στην κουζίνα μας να μαγειρέψετε κάτι με γιώτα. Πόσα λεπτά θα έχει εκεί στην κουζίνα. Τον εξοπλισμό της κουζίνας με ενδιαφέρει κιόλας και τα λεπτά. Ναι, έτσι μίλησα και με τον κύριο Μιχάλη προχτές. Ναι. Η κουζίνα μας είναι κουζίνα κανονική. Έχουμε έναν ηλεκτρικό τηγάνι και έχουμε και ένα μικρό ηλεκτρικό καθαρολάκι. Σκέφτηκα, αν μπορούσα να φέρω το δικό μου το ηλεκτρικό, το τηγάνι, σκέφτηκα να κάνω πουρέκια του χαλουμιού, γιατί έναν κοντά στις 20 και ξέρω εγώ. Πολλά ωραία ιδέα. Εντάξει, λες, δεν ζυμώθηκε. Ναι, πήρε περίπου 300 ml νερό. Χλιαρό νερό. Χλιαρό νερό. Τούτα που εξέχουν πόξο, να τα πιέσουμε μέσα. Όχι, μπορεί να φουσκώσει, Μιχάλη, και να μπει, να καλυφτούν. Κάποια να μείνουν, αλλά τα πιο πολλά να μείνουν μέσα. Ναι. Θα το αφήσω να ξεκουραστεί. Θα το αφήσεις μέσα στη σκάφη να ξεκουραστεί. Να το πάρεις κατευθείαν στο ταψί. Θα πάει στο ταψί. Αλήθεις. Έτσι να πούμε, ναι. Πάρ' το δάχτυλο σου να πάει. Λίπος του. Πάμε. Να την απλώσω μες στο ταψί μου. Τη τσιριδόπιτα. Τη τσιριδοχαλουμόπιτα. Ωραία. Ένα φουσκώσει και να τα πιάει μέσα. Εντάξει, κάποια να εξέχουν, αλλά... Για να φαίνεται είναι να μπώνει κιόλας. Βέβαια. Μα αφού η υπόθεση όλη ήταν να κάνουμε τις τσιρίδες εχθές. Να, παντού ίδια.
είναι καλύτερα να έχει παντού όσο το δυνατόν το ίδιο πάχος. Και φίλες μου, επειδή είναι και χειμώνας, έχω βάλει το φούρνο μου στους 50 βαθμούς Κελσίου να ζεσταθεί και αφού τον σβήσουμε θα αφήσουμε μόνο τη λάμπα να αναμένει για να κρατηθεί χλιαρός ο φούρνος και να βοηθήσει τη ζύμη μας να φουσκώσει. Άρα τώρα ανάψαμε το φούρνο όχι για να την υψίσουμε, όχι, αλλά για να την βοηθήσουμε να φουσκώσει. ναι, διαφορετικά θα τη βάλετε σε ένα ζεστό μέρος μέχρι και να περιμένετε να φουσκώσει. Να φουσκώσει. Τούτα είναι να φουσκώσει, να μπουν και κάποια να μπουν μέσα, κάποια να βγουν έξω. Και ο Θεός βοηθός. Φίλες μου, πάει με την πετσετούλα μου και πάει στο φούρνο, άνοιξε μου το μόνα μου, για να μου φουσκώσει. Όχι για να ψηθεί. Αν είδα για ψηθεί, δεν θα βάλα την πετσετούλα. Σίγουρα. Στους 50. Τώρα μπορούμε να το σβήσουμε και να το αφήσουμε στη λάμπα μόνο. Αφήσει το λίγο, διότι τώρα το βάλουμε. Δεν πιάσε τη θερμοκρασία, Λίζα, είναι αυτή. Εντάξει. Τώρα έχουμε μόνο τη λάμπα αναμένη. Πού είδες την δαχτυλιά. Μετά από μισή ώρα συνεχίζουμε να δούμε την πίτα μας αν έχει φουσκώσει. 190. Άρα ρυθμίζουμε το φούρνο μας στους 190 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Ωραία. Η πίτα μας φούσκωσε. Ναι, έτοιμη. Ένα μισάωρο. Έναν ολόκληρο αυγό. Και πας έναν ολόκληρο αυγό. Καλά. Και θα το αλείψω ελαφριά από πάνω. Όχι, να την ξεφουσκώσω. Απαλά. Όπως κάνουμε και στα τσουρέκια. Απαλά. Όταν θέλουν να κάνουν τις τσιρίδες, θα κάνουν αναζήτηση στο YouTube. Τσιρίδες από την Ελίζα και πρώτα πρέπει να προετοιμαστούμε τις τσιρίδες για να μπορέσουν να κάνουν την ωραία τη τσιριδόπιτα που εμείς έχουμε προσθέσει και χαλουμάκι μέσα. Τη τσιριδοχαλουμόπιτα. Και επειδή είχαμε κόψει το λίπος σε πολύ μικρά κομματάκια, στο ίμιση που κόβουμε το κρέας για σουβλάκια, σε 25 λεπτά είχαν γίνει τις τσιρίδες και πήραμε και σχεδόν 1 λίτρο ωραιότατο λάδι. Μίλα. Γλίναν όπως τη λένε στην Ελλάδα. Και με εκείνη τη μίλα έβαλαμε, ακριβώς δεν έβαλα βούτυρο από αλλού, γάλακτος, χρησιμοποίησα το λίπος τσίνο, τη μίλα τσίνη, όπως και τις τσιρίδες μου. Άτε, ανυπομονούμε να γευτούμε και την τσιριδόπιτα. Για φέτος πρώτη φορά την κάνουμε. Έναν αυγό θέλει το, έγινε και πλούσια παντός. Ναι, μεγάλη πίτα. Με τα αρωματικά της μέσα, έχει την μαστίχα της, έχει το μέκλεπι, έχει το δυόσμο. Άτε. Θα βάλουμε και σουσάμι τώρα. Θα βάλουμε και το σουσαμάκι του. Και λίγο μαυρόκοκκο, μαυροσούσαμο. Να αρχίσω με το μαυρόκοκκο, να βάλω εδώ φίλες μου. Στη μέση θα του βάλω το μαυρόκοκκο. Όχι αναμειχτά. Όχι. Εντάξει, αρκετό. Στη μέσο. Ναι. Και θα βάλω το σουσαμάκι μου. Εγώ το προτιμούσα ανάμειχτο. Δεν πειράζει, και έτσι έγκανα. Πάρε και λίγο μες στο κέντρο, άτσε να σπίσει λίγο. Ωραία τα δοχεία. Πάρα πολλά βολικά. Πάρα πολλά βολικά, βάλεις μέσα τα... Και ό,τι size θέλεις, το βγάζεις. Θέλεις πιο πολύ, πιο πολύ. Θέλεις πιο λίγο, πιο λίγο. Πρέπει να έχουμε τα τερκαστά μας. Για να κάνουμε και δουλειές καλές. Τα εργαλεία κάνουν τον μάστρο σε ένα μεγάλο βαθμό. Βέβαια. Μπόλικο σισαμάκι. Σε πάει στο φούρνο. Πάει στο φούρνο. Δε τι ωραία. Δε τι ωραία φίλες μου. Επίσης φίλες μου και φίλοι μου, το ταψάκι η διάμετρος του είναι 30 γραμμάρια. Γιατί 30 σαντιμέτ. 30 εκατοστά. Γραμμάρια. Πιάμε και τούτη με τα γραμμάρια. Το ταψί. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος στους 190 βαθμούς Κελσίου. Άντε φίλες μου, φουρνίζομαι στο μέσο του φούρνου. Ωραία. Και περιμένουμε. Μετά από 15 λεπτά στο φούρνο πήρε πολύ ωραίο χρώμα. Άρχισε να μυρίζει και ωραιότατα. Χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 160, έτσι να ψηθεί ωραία σιγά σιγά και να στραγγίσει και από μέσα εσωτερικά. Μετά από σχεδόν μισή ώρα η πίτα μας είναι έτοιμη. Έλα Λίζα.
χαρά. Στεγνή από μέσα, σβήνουμε το φούρνο και ξεφούρνισμα, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Μύρισε ο τόπος, μυρίζει υπέροχα φίλοι και φίλες. Μου θυμίζει τις πασκές που κάνουμε το Πάσχα. Τις παφίτικες. Τις παφίτικες έχω συνταγή, φίλες μου, με την πασκιά την παφίτικη. Τι ωραία. Αχ, απολαύσει χρώμα. Μυρίζουν οι τιτσιρίες, το χαλούμι, το αυγό, ο δυόσμος. Αχ, και τα άλλα αρωματικά που έβαλες. Ας την αφήσουμε λίγο. Ας την αφήσουμε λίγο και θα την κόψουμε. Ώσπου να κάνουμε το τσαγάκι μας. Είναι αχνηστή. Θα βιάζεται να την κόψει. Πιατάκι έφερες. Είναι κέικ, φίλοι και φίλες. Κέικ. Έλα. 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 Δέστε φίλοι μου. Δέστε φίλοι μου, τι ωραία. Μπουκιά. Δέστε φίλοι μου. Εγώ ή εσύ. Εσύ. Εσύ που άρχισες. Εσύ που άρχισες. Εσύ που είσαι και παφιτού. Πιθανιά. Κάτσε μια φωτογραφία. Δεν είναι τα ωραία. Είναι αφρός φίλοι και φίλες. Δέστε πόσο ωραία αφράτη είναι, πόσο μαλακή. Είναι κανονικό κέικ. Κέικ μυρωδάτων. Δεν το πολύ βλέπω. Τώρα θα το δεις. Έλα λίγο πιο κοντά. Εγώ θα το φάω σαν κέικ. Φίλες μου, όπως βλέπω ο Μιχάλης πάει για το πρώτο κομμάτι. Δεν ξέρω αν τηρήσει και δεν φάει και δεύτερο. Όχι και δεύτερο, αλλά δεν θα φάω, διότι είπαμε, πρέπει να είμαστε και λίγο εγκρατείς. Εμένα μου θυμίζει πασκιά. Η μυρωδιά της που την έβγαλα από το ψυγείο, από το φούρνο. Έχω φίλες μου για το Πάσχα τις εξαιρετικές παφίτικες πασκές. Μπορείτε να τις αναζητήσετε και να τις κάνετε, είναι εξαιρετικές. Και θα δείξουμε και τις φλαούνες που γίνονται αυθημερό. Ναι. Εν τω μεταξύ, έχουμε έτοιμο το βίντεο. ναι, μπορούσε να προσθέσουμε και κρεμμύδι. Μην ξεχάσετε να δώσετε like σε αυτό το βίντεο, έτσι να το έχετε να υπάρχει. Ωραία. Στην υγειά μας, στην υγειά του κόσμου όλου. Πραγματικά υπέροχη. Και για όσους εργάζονται να πάρουν μαζί τους έτσι ένα κομμάτι για πρωινό. Ό,τι πρέπει. Έχουμε ελιόπιτες σε ταψί, έχουμε χαλουμόπιτες σε ταψί. Τώρα έχουμε εξαιρετικά πουρέκια. Πουρέκια του χαλουμιού. Με χαλούμι, με κιμά. Με κρέμα. Με μανιτάρια, με ελιές, με κολοκύθια. Και τι. Και συνεχίζουμε να βάζουμε. Μετά από ένα χορταστικό κομμάτι της τσιριδόπιτας, ένα τσαγάκι είναι ό,τι πρέπει. Στη υγεία σου. Στην υγεία σου και εσένα και όλου του κόσμου.